4. Our host tonight, Mr. Zanos. Ναι. Εγώ συμφωνώ σε αυτό που μου λέτε. Ποιος είναι? Όχι ρε μαλάκα. Εντυπωσιακό. Νομίζω. Πόση μαλάκα είναι? Μαλάκα Και στο είχε ξεχάσει μαλάκα και τα τέτοια. Είχε ξεχάσει και τα τέτοια. Τα φταγιά. Όχι τη σχέση. Βλέπω ότι είχε και επικοινωνία και αυθεντικότητα. Κυρίως. Για δίλεξε ομάδα. Για λέξε ομάδα. Εθνικός. Να δω τι έχουν διάλεξει. Έλα γόρι μου, δίλεξε ομάδα. Δεν έχεις παίξει ποτέ σου πούδες ζωή σου. Έχει παίξει μία φορά μαλάκα. Ναι, μ' αρέσει τότε να μην γίνει παλιά πάλι στην κίτρινη. Μ' αρέσει Δερμέν. Το παρόν κλείνει με την τότε. Για πάμε παρακάτω. Αυτή έπαιζα μία φορά που είχα παίξει. Ιούνιος. Μια φορά έχω παίξει. Είχα πάρει την Παρίσι Λιωμένη. Ίντερ δικιά μου. Μα αυτήν έπαιζα, την είχα την Παρίσι. Manchester United. Τότε να τα κοκόρια. Ρώμα, Σαμπτόρια, Ρεάλ Μαδρίτης. Ρεάλ Μαδρίου. Ρεάλ Μαδρίου. Άρσα είναι αγαπημένο. Πόρτο. Σιγά μισέ την. Τι Ιωάννη να είναι. Τότε να πω. Έκλεισε. Ανάποδα, τούμπα. Πού είναι? Σκαρτίας πού είναι? Πάνω είναι. Εκεί θα μου. Κανονικά είναι σουμπουτέο, έτσι. Να διευκρινίσουμε. Κανονικά είναι σουμπουτέο. Το πρώτο ζευγάρι είναι Μίλτος Κώστας. Ψήλος. Περίμενε. Άβρεκ είναι δέρμπι. Δέρμπι. Είναι φάρτσο, είναι γυναικό. Οικογενειακό διπλό. Ξεκινάει το πρώτο μας. Λοιπόν, Κώστα, σήκω για να σε γαμίσω. Κύριε Κώστα, συγχαρητήρια. Μαλάκα. Φέρει την μπαλάρα εκεί. Κύριε Κώστα, η τεχνική σου κλάπ πέτασε. Μέσα ρε μαλάκα. Έτοιμο ρε μαλάκα, θα κλάσω έτσι όπως είμαι. Γκολ, και τελείωσε. Πασχαλίδης Μιλτιάδης. 3 πόντους. Μέσα ρε μαλάκα. Όχι ρε μαλάκα. Περιπλέει παιδιά.
Όχι, να σου πω, γιατί δεν έκανε το σκόρ εδώ. Το τσάκο τι είναι? Είδαμε το μούδιο. Ας το να πει. Ο Νίκος ο τέλος του όχι ρε μα. Κύριε Πετήρη, γκολ! Ναι, μπορεί να πάρει. Όχι, θα μου φάσει, θα μου φάσει. Μα τι γίνεται ρε παιδιά, μα τι γίνεται. Τι πράγματα είναι αυτά. Φάση. Τα λιδριάτης κάτω από τα... Το παιχτρώνει. Εστράφη, έτοιμος. Ωραία, μαλάκα, φάση. Ο Πλίτσις ρε. Ο σημερινός αγώνας είναι μεταξύ Liverpool και Tottenham. Πέρα. Μεγάλη ευθεία. Μα τι γίνεται κύριε Ζώνο, τη μία ευκαιρία μας δεν χάνετε. Με το κορμό.
τελικός. Ο μεγάλος τελικός αρχίζει. Μιτς με τη Λίβερπουλ από τη μία γωνία. Από την άλλη γωνία Φάνι με την Τότεναμ. Όχι, ποια έχει? Με την Πόρτο. Φάση του τελικού. Φάση του τελικού. Φίλε, έχουμε γκρεμίσει το Καλατράβα. Σκοτεινής, συνέχισε.